Ο Ιούλιος είμαι. Ιούλιε. Το καλοκαίρι πέρασε, εγώ έπαιζα προγραμματικά. Αρχίζουν οι βροχές. Θυμάσαι όταν μάλωνα είχα 2-3 νεροπογιές. Έβγαλα από τη βαλίτσα μου μια στίβα αναμνήσεις. Πήγα ζωγράφισα γέφυρες για να ξαναγυρίσεις. Μοντάζεις ποταμόπλια, φτωχάτρια και σταθμούς. Θυμάσαι όταν μαλώναμε τους αποχωρισμούς. Βου είναι τρελά τα αεροπλάνα. Για την καινούργια σεζόν κάνω πλάνα. Είναι ψηλά στους ουρανούς. Ο Ολυμπιακός πάντα με κερδίζει. Μέσα και έξω, δηλαδή εντός και εκτός έδρας. Κουράστηκα πια. Έχεις κατσαρόλα στο κεφάλι, έτσι. Τι κατσαρόλα? Η τρελή. Κράνος φοράω, κράνος. Α, κράνος, μέσα εκεί κράνος. Είναι και η μηχανή κάτω. Round, round on the way like I'm gonna be. If I see a crocodile, I'll never forget to scream. Split, splat, split, splat. Περατάκι. Εγώ όταν παίζω με τον Ολυμπιακό τρώω ψωμάκι, σαλαμάκι και τυράκι και πάω και κρύβομαι ξένα σεντουκάκι από κάτω. Πέσα μεγάλε και σε έχουμε χάσει. Περίμενε, αφήνω μια τρύπα δίπλα από το χαρτόνι εκεί από τη μετακόμιση, τρώω το καλατσό μου σαλουμινόχαρτο και φωνάζω. Αμήνα μην λιδωνία μην, αμήνα μην λιδωνία μην, αμήνα μην λιδωνία μην. Αμήνα μην λιδωνία μην, κάνε Θεέ μου να μην μου ρίξει ο Ολυμπιακός παλιτάλι. Άκου. Λέει, όσο φέρω όλο ψέματα μου λέει, τίποτα για μένα δεν κρατάει, όλο στα μπαλκόνια τραγουδάει, αχ λέει και ξαναλέει. Τα παραμυθάκια για μεταγραφές διαρρέει, όμως η αλήθεια του την καίει. Πες μου πως λοιπόν να μην πονάω ή πες μου πως λοιπόν να μην το μισώ. Αχαδιάζει η αγάπη, στο γέλου το βυθό. Θα στραφτερώ τον Ολυμπιακό για να δω και πως πονώ. Θα κάνει ο Ιούλης να μην ξαναπάρει τηλέφωνο, είναι κότα. Θα φέρνει ώρα, δεν θα φέρνει ο καιρός. Ο θρύλος φέρνει μόνο δώρα. Εγώ πάντα στο σκοτάδι περιμένω που να βρω φως. Πες μου ποιο είναι το όνομά σου, πάμε ταξιδάκι έτοιμά σου, μόνο με το θρύλο περπατάω, όποιος κι αν είσαι παραμύθι. Τι θα πείτε και ο Ιούλη, μη σε κάνω και σαν... Είσαι μέσα στο μαύρο πουλάκι όπως το είπες. Μάλιστα. Ναι. Είναι καλά εδώ, δεν έχει ούτε σούπερ σπορ τίποτα δεν έχει. Μόνος σου είσαι μέσα, μόνος σου. Είναι και κάποιοι κύριοι εδώ έρχονται μου δίνουν κάτι χαπάκια. Κάτι με άσπρα μπλουζάκια είναι. Ναι. Εγώ δεν κοιτάω όμως, αυτή είναι Παναθηναϊκός λέει. Ναι. Και όταν το ρώτησα γιατί ο Ολυμπιακός πίσω και μπρος, εντός και εκτός έδρας. Πήρες απάντηση? Όχι. Δεν πήρε. Δεν τρελήξε τα αγγλικά. Τις νύχτες ντύθηκα γαμπρός για να σε ξεγελάσω. Θυμάσαι όταν με χτύπησες, κατόρθωσα να φτάσω. Το καλοκαίρι πέρασε, αρχίζουν οι βροχές για τον Παναθηναϊκό. Θυμάσαι όταν με μάλωνες, είχα 2-3 νερομπογιές. Έβγαλα από τη βαλίτσα μου μια στίβα αναμνήσεις να ζωγραφίσω γέφυρες για να ξαναγυρίσεις. Σ' αρέσουν ποταμόπλια, τρενάκια και σταθμούς. Θυμάσαι τάκι όταν με μάλωνες, οι αποχωρισμοί. Αμήνα μην λιδωνία μην, αμήνα μην. Διασκεδάζεις, έτσι πίκρα τα στάζεις. Εγώ δεν μπορώ να τα αντέξω λεπτό. Δεν αντέχω μην με χτύπας. Πάψε ψάρε θρύνε να με πετάς. Είμαι κερμαστό ζητιάνο, σαν την πυρωμένη άμμο.